Γεια σας. Βρισκόμαστε στην κρεβατίνα που είχαμε σπείρει πριν από κάποια βίντεο, τα ραπανάκια τα καλοκαιρινά, και έχω μια σχετική σχίαση όπως βλέπετε, για να καθυστερώ λίγο τα φυτά μου, έτσι τα πιο χειμερινά, να μου σποριάσουν πολύ γρήγορα και να προλαβαίνω να τα τρώω. Έτσι λοιπόν, σε αυτή την κρεβατίνα από την άλλη μεριά θα καθαρίσω τα αγριόχορτα που βλέπετε ότι υπάρχουν με το σκαλιστήρι μου. Θα προσθέσω κόμποστ όπως κάνω συνήθως, θα φτιάξω το κομμάτι και θα φυτέψω καλοκαιρινό σπανάκι. Το σπανάκι είναι χειμερινό φυτό, αγαπά το κρύο για να γίνει, και με τη ζέστη ξεσποριάζει πάρα πολύ εύκολα, βγάζει σπόρο δηλαδή πολύ γρήγορα και δεν προλαβαίνεις. Παρ' όλα αυτά, με λίγο σκίαση και με την ποικιλία που έχω εγώ αυτή τη στιγμή που είναι καλοκαιρινή, μπορείς να έχεις το καλοκαίρι φρέσκο σπανάκι από τον κήπο. Πάω λοιπόν να καθαρίσω το χώρο που θα το βάλω, να προσθέσω κόμποστ και να σπείρω το σπανάκι μου. Το παρτεράκι μου είναι έτοιμο, θα το ισιώσω λίγο και θα σπάσω και τους πολλούς σβόλους. Με είδατε να ρίχνω και κομπόστ για λίπανση, να βρει δηλαδή γόνιμο έδαφος το σπανάκι μου, και αφού το ίσιωσα τώρα θα πάρω το σπόρο μου να το σπείρω. Αφού λοιπόν ετοιμάσαμε το παρτεράκι μας, σπέρνουμε όσο γίνεται πιο αραιά τα σποράκια από το σπανάκι μας, τα έχω μέσα σε αυτό το κουπάκι. Βέβαια πιθανότατα θα χρειαστεί να το αραιώσουμε, αλλά αυτό δεν με ενοχλεί, γιατί ό,τι αραιώσω μετά θα το μαγειρέψω κιόλας. Με το τσουγρανάκι μου, κάνοντας αυτή την κίνηση, σπρώχνω το σπόρο μέσα στο χώμα και θα ποτίσω με το ποτιστήρι μου ή με την ντουζιέρα από το λάστιχο του ποτίσματος, ντουζιέρα στο λάστιχο του ποτίσματος, και ποτίζω με αυτήν όταν σπέρνω. Και το παρτεράκι μου με τα σπανάκια μου τα καλοκαιρινά είναι έτοιμα. Θα τα δούμε φυτρωμένα πια εμείς, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!